Sorry που τα έκοψα. Λοιπόν, αν θέλετε να δείτε τα καλλιτικά μου, μπορείτε τώρα. Και επίσης αυτό το βάψιμο είναι κάπως τρομακτικό, έτσι. Ξέρετε, όχι για πρωί. Εγώ το κάνω βράδυ. Άλλη μέρα θα σας δείξω για το πρωί και εντάξει, ναι, αλλά θα σας δείξω και για το πρωί. Να σας δείξω λοιπόν τα καλλιτικά. Μπορεί το βίντεο που έβγαλα πριν να μην ανεβαστεί γιατί ήταν 16 και 1 λεπτό. Και έτσι να γίνεται. Λοιπόν, το πρώτο μου είναι αυτό. Άμα θέλετε να το πάρετε. Ωραία. Έχω, ξέρετε, πολλά καλλιτικά. Και είναι ωραίο να έχεις πολλά καλλιτικά. Η δεύτερη μου ρούζ είναι αυτή. Έχει επίσης ροδοκόκκινο χρώμα. Κοιτάξτε τα νύχια μου. Άμα σας αρέσουνε, θα σας δείξω άλλη φορά πώς να τα κάνετε. Τώρα το έκανα λίγο, είναι κοντούλια, ξέρετε. Και ήθελα να μην είναι και τόσο κοντά, ξέρετε, γιατί στο βίντεο είναι πουλέκια. Ας πω σαν μυαλές. Άμα δεν βγήκε το βίντεο το προηγούμενο, θα βγάλω εγώ καινούριο, θα με βλέπετε έτσι όπως. Άρα, λοιπόν, πάμε και ξεκινάμε. Μετά από κινητήρους, έχω κάτι φανταστικές σκιές. Λοιπόν, ένα χρώμα μου έχει φύγει και δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Μετά έχω αυτή εδώ την ωραία μάσκαρα. Αχ, πού το λέει τώρα αυτό. Κοιτάξτε την. Είναι αυτή εδώ η μάρκα. Οπα. Αυτό. Η μάσκαρα ήταν αυτή. Η μάσκαρα μου είναι αυτή και η μάρκα του είναι αυτή εδώ. Ωραία. Ωραία. Μάσκαρα. Μετά έχω κάτι υπεροχότατα. Έχω πάει σε κόρφιο μωρέ. Και κάτσε εκεί. Είναι κάτι ένα πολύ ωραίο κραγιόν. Αχ, γελίζει τώρα αυτό. Αυτή εδώ.
είναι ένα κραγιόν που δεν έχει μάρκα. Έχει, αλλά το είναι το classic. Αυτή είναι η μάρκα του. Είναι εδώ γράφει νούμερο και μετά έχω να το. Έχω ένα καταπληκτικό μολύβι. Είναι αυτό εδώ. Νομίζω ότι για eyeliner. Ωραία. Βλέπετε, είναι και για eyeliner, αλλά επειδή δεν τα πάω πολύ καλά και με το eyeliner, στο επόμενο βίντεο που θα βγάλω σήμερα και πάλι θα σας δείξω άλλα πραγματάκια και πολλά καινούργια πράγματα που έχω σκεφτεί για τα επόμενα βίντεο. Thanks for watching! Με μάγισε τώρα. Κινηματογράφο θα δούμε μια ρομαντική ταινία και έτσι είχα βάψει τα νύχια μου και δεν ήθελα να τα ξεβάψω, θα τα ξαναβάψω λίγο γιατί βάφτηκα λίγο και με τα ρούζ και τις σκιές και αυτά και αυτά. Από ό,τι βλέπετε, αυτό εδώ το κραγιόν είναι μέσα έτσι. Αυτό. Το βάζουμε μέσα για να μην χαλάσει. Έτσι όπως είναι, να βάλουμε. Το βάζουμε μέσα, στο φουλ του μέσα, να μην φαίνεται, για να μην μας σπάσει. Και το είναι καλό, απλά είναι λίγο μικρούλι. Λες και δεν έχει, αλλά είναι καλό. Ωραίο χρωματί. Και έτσι είναι το μολύβι. Δεν είναι τέλειο. Νομίζω παιδιά ότι είναι και eyeliner. Αλλά δεν το πάω πολύ καλά με το eyeliner. Πρέπει να είναι eyeliner. Όπα. Παιδιά, κοιτάξτε το χέρι. Πάμε να σας ανεβάσω το βίντεο και να βάλω και μουσική στο βίντεο γιατί δεν έβαλα προς το τέλος. Και κάντε μου like, ξέρω εγώ, dislike και subscribe σε μερικά ηλεκτρονικά. Όταν πάτε να κάνετε εγγραφή, που εκεί παίρνει το subscribe, όταν πάτε να κάνετε εκεί πέρα subscribe, πώς το λένε, να πατήσετε ένα κουδουνάκι που να σας λέει ότι όταν βγαίνει ένα καινούριο βίντεο θα σας προειδοποιεί γενικά για τα καινούργια μου βίντεο. Άρα για άμα θέλετε να πάτε να το κάνετε εκεί για να βλέπετε τα βίντεο όποτε κάνω, με κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε ώρα, για να ξέρετε ας πούμε τι κάνω βίντεο, όχι ότι δεν κάνω.
Τέλος πάντων, αυτά ήταν για σήμερα. Πιστεύω πως αυτά θα ήταν τα μόνο μου βίντεο, τα δύο, και καλά. Μισό λεπτό. Άμα θέλετε like, dislike. Αλλά εγώ πιστεύω like, γιατί μερικά κορίτσια με ξέρουν από το σχολείο μου, άρα και μπορούν να μου κάνουν like και subscribe, δηλαδή εκτεθεί. Ωραία. Δεν έχω Facebook, μην με ψάξετε. Οκ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό Σαββατοκύριακο. Σήμερα Σάββατο με το αγόρι και εκείνο που το γράφω με την ταινία, όπως ξαναλέω, και είμαι πολύ χαρούμενη γιατί πολύ πάω και θέλω να εμφανίσει διαφορετικό σημείο με το αγοράκι μου και έχω ένα χρόνο και άμα το ακυρώσουμε σήμερα θα κλάψω. Θα πέφτουν μαύρα δάκρυα από το της κατήλου. Πάνε έτσι. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Και Σοφία, κάντε μου like, αλλιώς θα σας φάξω από το Viber και από το Skype. Like, σφάξω Skype. Οκ, το βίντεο που ήθελα να σου κάνω, το έκανα. Και επίσης, γράψτε μου στα σχόλια κάτω, γράψτε μου πώς θέλετε να σας φωνάζω. Ας πούμε, ένας φίλος μου από το YouTube που κάνει βίντεο λέει «Γεια σας σκεφτέδες» και σήμερα και αυτά. Λοιπόν, θέλω να με γράψτε μου τι θέλετε. Και όποιος θέλει να λέγεται και αυτές, να γράψει και αυτές. Θα προτιμούσα να μην το κλέψουμε πάνω. Γι' αυτό, ωραία. Γράψτε μου κάτι καλό, ξέρετε, για να σας λέω «Γεια σας», ας πούμε, ντολμαδάκια. Σοφία, γράψτε και εσύ κάτι ωραίο. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε, αλλά γενικά με φαγητό. Okay. Thanks for watching. Όπως κάνει και η Κάτια. Bye. Pożar.